Καλησπέρα σε όλους. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας, το οποίο δεν είναι ένα ενιαίο θέμα, μία ενιαία άσκηση, αλλά το κάθε ερώτημα δεν σχετίζεται με τα υπόλοιπα. Δηλαδή ουσιαστικά εδώ θα δούμε 3 διαφορετικές ασκήσεις, έτσι για να θυμίσουμε 3 διαφορετικά φαινόμενα. Ξεκινάω με το α κεφαλαίο ερώτημα, στο οποίο βλέπετε ότι η F ορίζεται σε όλο το R, δεν ξέρουμε τον τύπο της, αλλά η F ικανοποιεί τη σχέση 1. Να την ονομάσουμε αυτήν εδώ πέρα. Μία συναρτησιακή σχέση F τρίτης χ και F του χ μείον χ και 2 ίσο με το 0, την οποία αν κρατήσουμε τα F από τη μία μεριά, γράφεται και έτσι, να την πούμε σχέση νούμερο 1. Λοιπόν, η σχέση αυτή ισχύει για κάθε χ ανήκει R, και στο πρώτο ερώτημα ζητάει να βρούμε την τιμή F του μηδενός. Οπότε πάμε και βάζουμε στην 1 όπου χ το 0. Να βάλουμε όπου χ το 0 θα πάρουμε F τρίτης του μηδενός και F0 και 2 ίσο 0. Αυτό αποτελεί για μας εξίσωση τρίτου βαθμού με άγνωστο το F του μηδενός. Για να λύσουμε αυτή την εξίσωση μπορούμε να πούμε θέτω ωμέγα το F του μηδενός, άρα θα γίνει ωμέγα τρίτης και ωμέγα και 2 ίσο 0. Η εξίσωση αυτή θα λυθεί με σχήμα Χόρνερ. Οι συντελεστές του πολυονίμου είναι το 1, το 0, το 1, το 2 και η ρίζα του πολυονίμου είναι το μείον 1. Κατεβάζουμε το 1, μείον 1, μείον 1, επί μείον 1, 1, 2, πλην 2, 0. Άρα λοιπόν, το πολυόνυμο παραγοντοποιείται ωμέγα μείον το μείον 1, δηλαδή ωμέγα συν 1, επί το πηλίκο που είναι ωμέγα τετράγωνο μείον ωμέγα και 2. Λοιπόν, το τριώνυμο αυτό δεν μηδενίζεται διότι η διακρίνουσά του είναι αρνητική, άρα από την εξίσωση παίρνουμε ότι το ωμέγα συν 1 πρέπει να ισούται με 0, δηλαδή ωμέγα ίσον μείον 1. Ωμέγα ονομάσαμε την τιμή F του μηδενός, άρα το F του μηδενός μας κάνει μείον 1 και τελείωσε το πρώτο ερώτημα. Λοιπόν, πάμε στο β' ερώτημα, στο οποίο μας ζητάει να βρούμε τις ρίζες και το πρόσημο της F. Ρίζα της συνάρτησης είναι εκείνο το χ για την οποία το F του χ μηδενίζεται. Άρα λοιπόν, αν το F του χ ισούται με 0, τότε η 1, αν βάλουμε όπου F του χ το 0, δίνει 0 ίσον χ πλην 2 και από εδώ βρίσκουμε χ ίσο με 2. Συνεπώς, η ρίζα της εξίσωσης είναι το 2. Η ρίζα της F, η ρίζα της συνάρτησης είναι το χ ίσον 2. Λοιπόν, και στο τρίτο ερώτημα θέλει να λυθεί η ανίσωση
f του χ μικρότερο του χ πλην 2. Να λυθεί η ανίσωση, δηλαδή να βρούμε τα χ για την οποία επαληθεύεται. Αυτή η ανίσωση έτσι όπως είναι δεν μπορεί να λυθεί γιατί δεν ξέρουμε τον τύπο της f να τον αντικαταστήσουμε. Άρα κάτι πρέπει να αντικαταστήσουμε πάλι από το μοναδικό μας δεδομένο που είναι η συναρτησιακή σχέση. Αν πας και κοιτάξεις τη σχέση 1, το f του χ μέσω της 1 μπορεί να αντικατασταθεί με μείον f τρίτης του χ, αν το πάμε από την άλλη μεριά, και χ πλην 2. Όπου f του χ λοιπόν από τη συναρτησιακή σχέση, αν λύσεις ως προς f του χ, το f του χ ισούται με μείον f τρίτης χ συν χ πλην 2. Το αντικαθιστούμε, οπότε αυτό βγαίνει μικρότερο του χ πλην 2. Αυτό φεύγει με αυτό από εδώ, το πλην 2 φεύγει με το πλην 2 και η ανίσωση απομένει να δώσει μείον f τρίτης του χ μικρότερο του μηδενός. Αν πολλαπλασιάσεις με μείον 1, φεύγει το μείον, αλλάζει φορά, άρα παίρνουμε f τρίτης χ μεγαλύτερο του μηδενός. Η f στην τρίτη είναι θετική όταν ισοδύναμα η f του χ είναι θετική. Οπότε για να λύσουμε την ανίσωση τώρα εδώ πέρα, θα πρέπει να βρούμε πότε η f είναι θετική. Θα πρέπει δηλαδή να μελετήσουμε το πρόσημο της f. Γράφω λοιπόν εδώ πρόσημο f και προσέξτε πώς θα το βρούμε. Αν πάμε στην 1 πάλι και βγάλουμε κοινό παράγοντα την f του χ στο πρώτο μέλος, δίνει f του χ επί f τετράγωνο του χ συν 1 ίσον από την άλλη μένει χ πλην 2. Η παρένθεση είναι σίγουρα θετική, άρα μπορώ να διαιρέσω και έχω ότι η f του χ είναι χ πλην 2 προς f τετράγωνο του χ συν 1. Εφόσον ο παρονομαστής του κλάσματος είναι σίγουρα θετικός και η f ισούται με αυτό το κλάσμα, από εδώ συμπεραίνουμε ότι f του χ, χ πλην 2 ομόσημη. Ό,τι πρόσημο έχει το χ πλην 2, εφόσον ο παρονομαστής είναι σίγουρα θετικός, αυτό το πρόσημο θα έχει και η f. Άρα η f του χ και το χ πλην 2 είναι ομόσημοι. Συνεπώς, θα πεις f χ θετική όταν χ πλην 2 θετικό, δηλαδή χ μεγαλύτερο του 2, που αυτή είναι και η λύση της ανίσωσης. Δηλαδή f χ θετική από τη μελέτη του προσήμου βρήκαμε ότι ισχύει όταν το χ είναι μεγαλύτερο του 2. Και αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα που ήταν ουσιαστικά μια ξεχωριστή, όπως σας είπα, άσκηση από τις υπόλοιπες που θα ακολουθήσουν. Πάμε να συνεχίσουμε με το β' κεφαλαίο ερώτημα, στο οποίο μας δίνει μια συνάρτηση f του χ, την e στη χ και 2χ-1. Αυτή έχει πεδίο ορισμού όλο το R. Και μας ζητάει να βρούμε αρχικά τις ρίζες και το πρόσημο αυτής της συνάρτησης.
Ρίζα θα πει να βρούμε η f που μηδενίζεται. Εδώ όμως αν πας να λύσεις την εξίσωση f του χ ίσον 0, δηλαδή e στη χ και 2χ πλην 1 ίσον 0, αυτή η εξίσωση δεν μπορεί να λυθεί αλγεβρικά. Συνεπώς για να βρούμε τη ρίζα της f θα κοιτάξουμε αν υπάρχει κάποια προφανής ρίζα. Παρατηρούμε ότι προφανής ρίζα της f είναι το χ ίσον 0, διότι αν βάλουμε στην f όπου χ το 0, το f του μηδενός κάνει e στη μηδενική και 0 μείον 1, που δίνει 1 πλην 1, δηλαδή 0. Άρα λοιπόν το 0 είναι ρίζα της συνάρτησής μας. Προφανής ρίζα θα πει ότι είδαμε εύκολα μία ρίζα με το μάτι, παρατηρήσαμε ότι το 0 μηδενίζει τη συνάρτηση, ναι, αλλά μπορεί να υπάρχουν κι άλλες ρίζες που δεν μπορούμε να τις δούμε. Άρα λοιπόν όταν βρίσκουμε προφανή ρίζα, μετά πρέπει να δείξουμε ότι αυτή η ρίζα είναι και μοναδική. Αυτό θα το πετύχουμε αν πάμε να βρούμε τη μονοτονία της συνάρτησης. Για κάθε χ1, χ2 που ανήκουν στο R με χ1 μικρότερο του χ2 έχουμε χ1 μικρότερο χ2. Η E στη χ είναι γνήσια αύξουσα συνάρτηση, άρα E στη χ1 δεν αλλάζει φορά, μικρότερο E στη χ2. Ξανά χ1 μικρότερο του χ2, επί 2 δεν αλλάζει φορά και αν αφαιρέσουμε και το 1, 2χ1 πλην 1 δεν αλλάζει φορά, μικρότερο του 2χ2 μείον 1. Αυτές τις δύο, αν τις προσθέσουμε κατά μέλη, έχουμε ότι f1 μικρότερο f2, άρα αποδείξαμε ότι η f είναι γνήσια αύξουσα στο R και όταν μία συνάρτηση είναι γνησίως μονότονη, έχει το πολύ μία ρίζα. Κάθε γνησίως μονότονη συνάρτηση γνωρίζουμε ότι έχει το πολύ μία ρίζα. Εφόσον όμως εμείς βρήκαμε ότι υπάρχει προφανής ρίζα το 0, αυτή αυτομάτως γίνεται μοναδική. Άρα η χ ίσον 0, μοναδική ρίζα της f. Λοιπόν, τώρα μας ζητάει επιπλέον να βρούμε το πρόσημο αυτής της συνάρτησης. Ο συνδυασμός μονοτονία και ρίζα, να ξέρετε ότι οδηγεί στο πρόσημο μιας συνάρτησης. Αν ξέρουμε για μια συνάρτηση ότι είναι γνησίως μονότονη και ξέρουμε και τη ρίζα της, τότε μπορούμε να βρούμε το πρόσημό της, όπως θα δείτε τώρα. Λοιπόν, φτιάχνουμε ένα πινακάκι χ, f του χ,
πεδίο ορισμού είναι όλο το r, από το μείον άπειρο στο συν άπειρο, βρήκαμε ότι το 0 είναι ρίζα της συνάρτησής μας και επιπλέον βρήκαμε ότι η f είναι γνήσια αύξουσα. Σκεφτείτε λίγο γεωμετρικά ότι ρίζα της συνάρτησης είναι εκεί που η συνάρτηση τέμνει τον χ τόνος χ. Άρα λοιπόν στο 0 η συνάρτηση τέμνει τον χ τόνος χ και είναι αύξουσα. Έρχεται λοιπόν από τα αρνητικά, εδώ είναι αρνητικό το πρόσημό της, κόβει τον άξονα χ τόνος χ στο 0 και περνάει στα θετικά. Αυτό το αιτιολογούμε πώς? Για χ μικρότερο του μηδενός, η f είναι αύξουσα, άρα αν βάλουμε f δεν αλλάζει φορά, f μικρότερο f0, δηλαδή f μικρότερο το f0 κάνει 0. Έτσι λοιπόν έδειξα αυτό το μείον που βλέπετε εκεί στο πινακάκι. Χρησιμοποίησα το διάστημα, είπα ότι είμαι για χ αρνητικά, η f είναι αύξουσα, βάλαμε f και δείξαμε ότι και η f του χ εκεί είναι αρνητική. Ενώ όταν το χ είναι θετικό, για χ θετικά, η f είναι αύξουσα, βάζεις f δεν αλλάζει φορά και παίρνουμε f μεγαλύτερο f0, δηλαδή f μεγαλύτερο του μηδενός. Έτσι λοιπόν από τη μονοτονία και τη ρίζα της συνάρτησης καταφέραμε και βρήκαμε το πρόσημό της. Λοιπόν, τέλος μας δίνει μία τζ του χ, την ln f του χ και ζητάει να βρούμε το πεδίο ορισμού αυτής της συνάρτησης. Η τζ, όπως βλέπετε, παρουσιάζεται ως σύνθεση της f του χ και της ln χ. Το βλέπετε έτσι. Η τζ του χ είναι η ln f του χ. Άρα πήγε η f του χ και μπήκε στη συνάρτηση ln του χ στη θέση του χ, άρα είναι σύνθεση της f και της ln χ. Ποιο θα είναι λοιπόν το πεδίο ορισμού της τζ? Το πεδίο ορισμού της τζ θα αποτελείται από εκείνα τα χ ανήκουν r, για τα οποία το χ πρέπει να ανήκει στο πεδίο ορισμού της f και η f του χ με τη σειρά της που είναι μέσα σε ln να ανήκει στο πεδίο ορισμού του ln, δηλαδή να είναι μεγαλύτερη του μηδενός. Οπότε, χ ανήκει df, θέλουμε και f του χ μεγαλύτερη του 0. Χ ανήκει df, το πεδίο ορισμού της f είναι όλο το r. Χ ανήκει r. Και f του χ θετική, πριν λίγο βρήκαμε το πρόσημο της f και βρήκαμε ότι η f είναι θετική πότε? Όταν το χ είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Αυτό το βλέπετε είτε εδώ από το πινακάκι, το βλέπετε εδώ πέρα. Η f του χ είναι θετική μετά το 0 ή εδώ που το αποδείξαμε την ανισότητα ότι το πρόσημο της f είναι θετικό όταν το χ είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Συνεπώς, αυτά τα δύο συναληθεύουν στο χ μεγαλύτερο του μηδενός και έτσι το πεδίο ορισμού της J είναι το ανοιχτό 0, συνάπειρο. Και πάμε στο
Τελευταίο ερώτημα, στο γ. Μία εντελώς ξεχωριστή άσκηση, η οποία θα αποτελείται από 4 ερωτήματα. Λοιπόν, έχουμε μία συνάρτηση, λέει F, 0 συνάπειρο στο R, ώστε το F του E στη Χ ισούται με Χ και E στην E στη Χ, να την πω 1 αυτή τη σχέση, για κάθε Χ ανήκει R. Και θέλουμε α ερώτημα να δείξουμε, λέει, ότι η F του Χ είναι η ελέν Χ και E στη Χ. Άρα να βρούμε τον τύπο της F. Στη σχέση 1 βλέπετε ότι μας δίνει το F του E στη Χ. Αυτό είναι σύνθεση. Και όταν έχουμε σύνθετη και θέλουμε να βρούμε την απλή, κάνουμε αλλαγή μεταβλητής. Θα πω λοιπόν, θέτω U το E στη Χ. Από εδώ προκύπτει, αν βάλουμε ελέν, ότι το Χ ισούται με ελέν U. Πάμε λοιπόν στην 1, εφαρμόζουμε την αλλαγή μεταβλητής και έχουμε FU ίσον Χ που είναι ελέν U συν E στη U. Ή αν θες, το U το ξαναγυρνάς σε Χ και βγαίνει ότι το F του Χ είναι ελέν Χ και E στη Χ, με το Χ να είναι μεγαλύτερο του 0. Τόσο απλό το πρώτο ερώτημα με αλλαγή μεταβλητής αποδείχθηκε. Πάμε τώρα στο β ερώτημα, όπου θέλουμε να λύσουμε την ανίσωση 2 ελέν Χ και E στη Χ τρίτης μικρότερο του E στη Χ. Η ανίσωση αυτή ορίζεται για Χ θετικά, την ξαναγράφω, και θέλουμε να τη λύσουμε. Λοιπόν, προφανώς, κοιτάς αυτή την ανίσωση δεν μπορεί να λυθεί με πράξεις. Όταν μία ανίσωση δεν λύνεται με πράξεις, μία σκέψη είναι να τα πάμε όλα μπροστά, να θεωρήσουμε συνάρτηση, να μελετήσουμε τη μονοτονία της, ώστε να φέρουμε την ανίσωση στη μορφή F από εδώ, F από εκεί. Εδώ αν τα πας όλα μπροστά, αυτή η συνάρτηση που προκύπτει δεν χτίζεται, άρα δεν είναι αυτή η σωστή κίνηση. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Εφόσον F του Χ έχουμε την ελέν Χ και E στη Χ, θα προσπαθήσουμε να δούμε μήπως μέσα σε αυτή την ανίσωση κρύβεται η μορφή της F. Μορφή της F όταν λέω εννοώ ότι στη θέση του Χ μπορούμε να έχουμε οτιδήποτε άλλο, δηλαδή αντί για F του Χ, F του κάτι να ισούται με ελέν κάτι συν E στην κάτι. Αυτή εδώ πέρα είναι η μορφή της συνάρτησής μας. Λοιπόν, πάω πίσω στην ανίσωση. Παρατηρώ ότι στο δεύτερο μέλος έχω E στη Χ. Άρα για να δημιουργηθεί η F, τι λείπει? Λείπει ένα ελέν Χ. Τι μπορώ να κάνω? Προσθέτω και στα δύο μέλη το ελέν του Χ. Βλέπετε έτσι, πρόσθεσα το ελέν του Χ και στο πρώτο και στο δεύτερο μέλος. Τότε, στο πρώτο μέλος γίνεται η πράξη και έχω 3 ελέν Χ και E στη Χ τρίτης, μικρότερο, ελέν Χ και E στη Χ μας δίνει την F του Χ.
Δημιούργησα την F από τη μία μεριά, ενώ μπροστά από την ιδιότητα του ln το 3 ανεβαίνει επάνω και έχω ln χ τρίτης συν e στη χ τρίτης μικρότερο του f του χ. Παρατηρήστε ότι και το πρώτο μέλος τώρα, το βλέπετε, το πρώτο μέλος, είναι πάλι η μορφή της f, είναι η f μόνο που στη θέση του χ μπήκε το χ τρίτης. Άρα έχουμε f του χ τρίτης μικρότερο του f του χ. Λοιπόν, η f εύκολα αν τη χτίσετε, πολύ εύκολα προκύπτει ότι είναι γνήσια αύξουσα, άρα φεύγουν τα f και παίρνουμε χ τρίτης μικρότερο του χ. Είναι μια νήσος τρίτου βαθμού που όμως μπορώ να διαιρέσω με χ, γιατί από τον περιορισμό μου είναι θετικό. Διαιρώντας με χ παίρνω χ τετράγωνο μικρότερο του 1. Αυτό αν βάλεις ρίζα δίνει απόλυτο χ μικρότερο του 1. Που δίνει πλην 1 μικρότερο χ μικρότερο 1. Αλλά είπαμε ότι η ανίσωση που λύνουμε είναι για χ θετικά, άρα συναλυθεύεις και τελικά 0 μικρότερο χ μικρότερο του 1 είναι η λύση αυτής της ανίσωσης. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το γάμα ερώτημα. Στο β ερώτημα μας έβαλε να λύσουμε μία ανίσωση, ενώ τώρα θέλουμε να δείξουμε ότι, λέει, την ξαναγράφω, ln 2χ και e στη χ προς χ τετράγωνο και 1 μικρότερο ίσο ln του χ τετράγωνο και 1 και ρίζα e. Λοιπόν, θέλουμε να αποδείξουμε αυτή την ανίσωση. Να δείξουμε ανίσωση σημαίνει να καταλήξουμε σε κάτι που ισχύει. Πάλι θα προσπαθήσουμε σε αυτή την ανίσωση να δημιουργήσουμε f από τη μία και την f από την άλλη. Τη μορφή της f που έχουμε παραπάνω που έχω βάλει στο κουτάκι. Αυτό για να το πετύχουμε. Κοιτάξτε τι κινήσεις θα πρέπει να γίνουν. Το ln 2χ από την ιδιότητα του λογαρίθμου πάει σε ln 2 και ln του χ. Συν e στη χ προς χ τετράγωνο και 1. Μικρότερο ίσο ln χ τετράγωνο και 1 και ρίζα e. Κρατάω το ln χ και φέρνω μπροστά, μείον γίνεται ln χ τετράγωνο και 1 συν e στη χ προς χ τετράγωνο και 1 μικρότερο ίσο πάει το ln2 στο άλλο μέλος μείον ln2 και ρίζα e. Η αφαίρεση των λογαρίθμων γίνεται λογάριθμος του πηλίκου. Άρα αυτό είναι το πρώτο μέλος, ενώ και τι σημαίνει μάλιστα στο πρώτο μέλος, προσέξτε εδώ πέρα. Τι είναι τώρα όλο αυτό. Λοιπόν, είναι ο τύπος της F, μόνο που στη θέση του χ πήγε και μπήκε το χ προς χ τετράγωνο και 1. Το βλέπετε. Αυτό εδώ πέρα είναι η F, μόνο που στη θέση του χ μπήκε το χ τετράγωνο και 1. Πρέπει να εμφανίσουμε F και στο δεύτερο μέλος. Αυτό πώς θα γίνει. Το μείον το ανεβάζουμε πάνω εκθέτη
Οπότε, στο πρώτο μέλος έχουμε την f του χ προς χ τετράγωνο και 1, μικρότερο ίσο, το ln 2 εις τη μείον 1 γράφεται ln n δεύτερο, συν το ρίζα ή γράφεται ή στην 1 δεύτερο. Οπότε, f του χ προς χ τετράγωνο και 1 έχουμε μπροστά, ενώ το δεύτερο μέλος τώρα είναι η f του 1 δεύτερο. Μετασχηματίσαμε λοιπόν την ανισότητα και τη φέραμε σε αυτή τη μορφή, έχουμε f από τη μία, f από την άλλη. Η f είπαμε ότι είναι γνήσια αύξουσα, άρα φεύγουν τα f και παίρνουμε χ προς χ τετράγωνο και 1, μικρότερο ίσο του 1 δεύτερο. Αν πολλαπλασιάσουμε με το εκουπού που είναι το 2 επί χ τετράγωνο συν 1, το οποίο είναι και θετικό, θα δώσει, δεν αλλάζει φορά, 2χ μικρότερο ίσο του χ τετράγωνο και 1, και αν πας το 2χ στο δεύτερο μέλος, δημιουργείται η ταυτότητα χ πλην 1 στο τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του 0, πράγμα το οποίο ισχύει. Αφού καταλήξαμε λοιπόν σε κάτι που ισχύει, η ανισότητα που μας ζήτησε ισχύει επίσης και αποδείχθηκε το ζητούμενο. Λοιπόν, και πάμε. Τελευταίο ερώτημα. Πάμε στο δέλτα ερώτημα, όπου πάλι θέλει να αποδείξουμε μία ανισότητα, λέει να δείξουμε ότι f του 2020 μείον f του 2023 μικρότερο f του 2021 μείον f του 2022. Αυτές οι ανισότητες είναι χαρακτηριστικές. Είναι οι ανισότητες αυτές που έχουν πολλά f και συνήθως λύνονται με σύγκριση των τιμών ανά 2. Λοιπόν, θα μεταφέρω στο πρώτο μέλος το f του 2022 για να πάρει πρόσημο συν, ενώ θα πάω στο δεύτερο μέλος το f του 2023 επίσης για να πάρει πρόσημο συν από μπροστά. Και τώρα τι έχουμε? Λοιπόν, ισχύει ότι το 2020 είναι μικρότερο του 2021. Και επειδή η f είναι γνησίως αύξουσα, το f του 2020 είναι και αυτό μικρότερο από το f του 2021. Επίσης, το 2022 είναι μικρότερο του 2023. Η f αύξουσα, f του 2022 μικρότερο f του 2023. Αν αυτές τις δύο τις προσθέσουμε κατά μέλη, τότε προκύπτει το ζητούμενο και αποδείχθηκε. Καλή μελέτη και ετοιμάζουμε το επόμενο θεματάκι. Σας χαιρετώ.